Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στη Θάνα στα 1200 μέτρα υψόμετρο και βλέπετε τα υπέροχα έλατα. Είναι φανταστικά, είναι ωραία, κοιτάτε τι υπέροχα έλατα υπάρχουν. Ευχαριστώ πολύ. Νίκος Θεοδωρακόπουλος από τα βουνά της Θάνας. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Βρισκόμαστε στη Θάνα στα 1200 μέτρα υψόμετρο και βλέπετε τα υπέροχα έλατα. Είναι φανταστικά, είναι ωραία, κοιτάτε τι υπέροχα έλατα υπάρχουν. Ευχαριστώ πολύ. Νίκος Θεοδωρακόπουλος από τα βουνά της Θάνας. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ.